αφάνατος φώναξαν οι συναδελφοί του λίγο πριν ορκιστούν ότι θα κάνουν τα πάντα για να βρουν τους δράστες. Το απόγευμα έγινε τρισάγιο στο σημείο της συμπλοκής. Φόρο τιμής στους δύο δολοφονημένους συναδέλφους τους απέτησαν πριν από λίγο και ένστολοι της Θεσσαλονίκης. Συγκεντρώθηκαν, όπως βλέπουμε, στην πλατεία Αριστοτέλους, άναψαν κεριά και άφησαν λουλούδια ώστε να τιμήσουν την μνήμη τους. Όπως θα ακούσετε να λένε στις δηλώσεις τους, η σύλληψη αυτών που έκοψαν το νήμα της ζωής των δύο αστυνομικών αποτελεί πλέον για αυτούς στόχο ζωής. Σήμερα η Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων του Νομού Θεσσαλονίκης, από κοινού με την Ένωση Αξιωματικών Κεντρικής Μακεδονίας, συγκεντρωθήκαμε μπροστά στο αστυνομικό τμήμα Λευκού Πύργου για να αποτίσουμε φόρο τιμής στους δολοφονημένους συναδέλφους, οι οποίοι δέχτηκαν άναδρη επίθεση από υπάνθρωπους. Από υπάνθρωπους κυριολεκτικά. Σήμερα πενθούμε, σήμερα τους αποχαιρετήσαμε για τελευταία φορά στις ιδιαίτερες πατρίδες τους, αλλά θα τους θυμόμαστε για πάντα. Τουλάχιστον μεγάλη οικογένεια της ελληνικής αστυνομίας, και τον Σκυλογιάννη και τον Αβαγγελινέλη. Είναι ακόμα δύο συνάδελφοι που δυστυχώς προσθέθηκαν στους δεκάδες συναδέλφους που έχουν δολοφονηθεί. Κάποια στιγμή η πολιτεία πρέπει να σκληρύνει τη στάση της απέναντι σε αυτούς τους κακοποιούς, σε αυτούς τους εγκληματίες, σε αυτούς τους τεχνούς δολοφόνους. Δεν πάει άλλο. Νέα παιδιά 22-23 χρονών δεν έφυγαν, μας τους πήρανε. Δεν θέλω να πω κάτι για τα κακό κείμενα της αστυνομίας. Είναι γνωστά, τα έχουμε πει χιλιάδες φορές. Σήμερα πενθούμε, ας μείνουμε εκεί.